Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του MK Customs. Όλα αυτά γιατί είμαι ο M to the O Mois. Όπως είπατε και πριν, τα μαξέ του είναι για τον Μπούτσο. Για πάμε να δούμε. Oh my god, κοίτα ροδόνι. Τι ζαντόνι είναι αυτό, είναι προϊστορικό. Και με τόνι. Πρέπει να είναι αγρότης το παιδί. Δεν εξηγείται αλλιώς. Κοιτακτικό λόγο. Αλλά όλα αυτά θα γίνουν αμέσως μετά. Καρφί για West Coast. Πρώτα απ' όλα θα το αλλάξουμε αυτό το χρώμα. Κοιτάξτε, θα το περάσουμε μια άσπρη βάση και μετά σκέφτομαι να κάνω αυτό εδώ μοβ και όλο το άλλο μπλε. Θα δείχνει τέλειο. Πάμε να δούμε Q. Όπως είπα πριν, θα βάψουμε εξωτερικά πρώτα με μία βάση. Μετά θα το κάνουμε ολόμαυρο. Τι καλύτερο από το σβηστικό για να βάψεις. Η συνέχεια σε λίγο. Η βάση ολοκληρώθηκε. Πάμε τώρα να κάνουμε το κυρίως χρώμα. Χρωμέτο. Πάμε να δούμε τι έγινε η σαβούρα του Μάικ. Κοιτάξτε εδώ, πάω. Είναι εργοτέχνης. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Με τον ειδικό κατασκευασμό το χαμηλώνουμε όποτε θέλουμε. Λοιπόν ρε φίτσουλα, ήρθε η ώρα να δεις το καινούργιο σου αμάξι. Oh my god! Είναι τέλειο! Θα το κάνεις το όλος, παιδιά! Ρε φίτσουλα, επειδή άμα θα της αρέσει και το skateboard σου έχω κάτι ακόμα. Ένα καινούργιο σονιδόνι για να κάνεις ό,τι κολπέτο θέλεις. Όλα αυτά στο MK Customs. Γεια.